Είσαι σπίτι και βλέπεις σειρά. Αλλά πεινάς πάρα πολύ, πολύ βασικό. Τι κάνεις για να μην χάσεις τη σειρά, αλλά και να αποφύγεις και το delivery? Η απάντηση είναι η εξής. Αραβική πίτα à la φλερ, που φτιάχνεται μόλις μέσα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Λοιπόν, χρονομετρήστε με. Παίρνω μία αραβική πίτα. Τη βάζω έτσι εδώ ωραία στο πιατάκι μου. Κόβω μερικές φέτες ντομάτα. Τις βάζω μέσα στην πίτα. Και μερικές φέτες αγκουράκι. Αγκουράκι. Πολύ ωραία. Και έπειτα παίρνω το φλερ με ελιά και πιπεριά, το οποίο θα δώσει όλη τη γεύση, και βάζω μισή συσκευασία. Στο απλώνω. Πολύ ωραία. Και προσθέτω μία κουταλιά της σούπας λάδι. Την περιχύνω έτσι ωραία από πάνω. Και αλατάκι. Πιπέρι. Ρίγανη. Την λίγο. Χαπ, χαπ. Και έτοιμο. Γρήγορο και πανεύκολο.